Καλό σας βράδυ κυρίες και κύριοι. Τελευταία ημέρα του Μαΐου, τελευταία ημέρα της Άνοιξης και η 31η Μαΐου έχει καθιερωθεί να είναι η Παγκόσμια ημέρα κατά του καπνίσματος. Το γεγονός αυτό λοιπόν προσπάθησαν με μια πολύ όμορφη, πολύ επιτυχημένη καμπάνια να μας υπενθυμίσουν οι μαθητές και οι εκπαιδευτικοί του δεύτερου ΓΕΛ της Ρόδου, το γνωστό μας Καζούλιο, που σήμερα το πρωί βρέθηκαν από τις 11.30 μέχρι τη 1 μετά το μεσημέρι στην πλατεία Κύπρου και προσπάθησαν με την διανομή έντυπου ενημερωτικού υλικού να ενημερώσουν τους διερχόμενους πολίτες για τις βλαβερές επιπτώσεις που έχει το κάπνισμα στον ανθρώπινο οργανισμό και κυρίως για τους νέους ανθρώπους. Τα παιδιά δούλεψαν πολύ συνειδητά και έκαναν μια υπέροχη δουλειά. Η αφισούλα αυτή που βλέπετε είναι έργο των παιδιών, όπου εκεί φαίνονται οι βλαβερές επιπτώσεις που έχει το κάπνισμα σε πολλά όργανα του ανθρώπινου οργανισμού. Το σύνθημά τους ήταν «Άκου, σκέψου, πίστεψε και σταμάτα το κάπνισμα». Πραγματικά μια πολύ όμορφη δουλειά, καθόλου προχειρότητα και συνειδητή δουλειά θα λέγαμε, και μπράβο στα παιδιά που το σκέφτηκαν και στους εκπαιδευτικούς που τους στήριξαν σε αυτή την προσπάθεια, γιατί νομίζω έχει πολύ μεγάλη σημασία η στήριξη των εκπαιδευτικών. Μπορεί να περνάει η χώρα μας, το νησί μας, ο τόπος μας μια πολύ δύσκολη κατάσταση λόγω της οικονομικής κρίσης. Ωστόσο όμως, όταν υπάρχει θέληση και από τις δύο πλευρές, των εκπαιδευτικών και των μαθητών, γίνεται κάτι πάρα πολύ καλό και αποδεικνύεται ότι το δημόσιο σχολείο καλά κρατεί. Και βέβαια καλά κρατεί γιατί οι εκπαιδευτικοί εργάζονται συνειδητά και θεωρούν τους μαθητές συνεργάτες τους. Να πάμε λοιπόν να ακούσουμε μια σύντομη δήλωση που μας έκανε η λυκειάρχης του Δευτέρου ΓΕΛ του Καζουλίου, η κυρία Σταματία Κοτρέτσου, που βέβαια η εκδήλωση σημερινή δεν σταματά εδώ, γιατί υπάρχει ένα φεστιβάλ που ολοκληρώνεται στις 24 Ιουνίου. Συνάδελφοι, έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Έχω πει και το ξαναλέω ότι οι μαθητές είναι η πηγή έμπνευσής μας, αυτοί μας δίνουν δύναμη. Το φεστιβάλ είναι φτιαγμένο από αυτούς για όλους εμάς. Το πρώτο μαθητικό φεστιβάλ Καζούλιο 2012 ξεκινάει σήμερα δυναμικά. Το μήνυμα που θέλουμε να περάσουμε είναι ένα σχολείο ζωντανό, δημιουργικό, ανοιχτό στην κοινωνία, με πάρα πολλές δράσεις. Θα τις δείτε στην αφίσα μας, στα δελτία τύπου, στις προσκλήσεις που θα ακολουθήσουν. Θέλουμε να στείλουμε σήμερα ένα μήνυμα αισιοδοξίας, επειδή είναι η Παγκόσμια Μέρα κατά του καπνίσματος, να σταματήσουν το κάπνισμα όλοι, γιατί τελικά είναι αποδεδειγμένο επιστημονικά ότι το τσιγάρο σκοτώνει. Πραγματικά. Δεν καμία αμφισβήτηση, απλά δεν μπορούμε να το σκεφτόμαστε. Αν σκεφτόμασταν ότι πραγματικά ένα τσιγάρο σκοτώνει και μπορούμε να προστατεύσουμε τον εαυτό μας, νομίζω ότι θα σταματούσαμε όλοι αυτή τη στιγμή. Τα παιδιά που το σύνθημα «Άκου, σκέψου, πίστεψε, σταμάτα το κάπνισμα», νομίζω ο λόγος είναι στα παιδιά αυτά. Είναι τα αρμόδια να μιλήσουν και εμείς. Συγχαρητήρια που στηρίζετε, και δεν είναι η πρώτη φορά που το κάνετε. Αυτός είναι ο ρόλος μας, να στηρίζουμε το σχολείο και τα παιδιά μας. Τα παιδιά έχουν πάρα πολλά ταλέντα και ικανότητες και εμείς ο ρόλος ο δικός μας είναι να αναδεικνύουμε, να αναδεικνύουμε τα ταλέντα τους και να τα δίνουμε, να τα βγάζουμε προς τα έξω. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συγχαρητήρια, μπράβο σας. Και θέλουμε να ελπίσουμε ότι θα είστε κοντά μας σε όλες τις δράσεις, να στηρίζετε το ελληνικό δημόσιο σχολείο. Το αξίζετε και το αξίζουν τα παιδιά. Να είστε καλά, να είστε καλά. Και θα πάμε τώρα να ακούσουμε τα παιδιά δημιουργούς αυτής της προσπάθειας. Μας εντυπωσίασαν για την πολύ καλή και υπεύθυνη δουλειά που έκαναν. Τα πάντα ήταν προσεκμένα. Ο τρόπος που είχε στηθεί το τραπεζάκι τους με πακέτα τσιγάρων, τα μηνύματα, τα μπλουζάκια που φορούσαν.
η αφίσα με τις επισημάνσεις για τις βλάβες που προκαλεί το κάπνισμα στον ανθρώπινο οργανισμό. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με τον Νίκο το Μαντικό και να ακούσουμε στη συνέχεια και τα υπόλοιπα παιδιά. Παγκόσμια μέρα κατά του καπνίσματος και θέλουμε με αυτό εδώ πέρα το φυλάδιο να δείξουμε τα κακά χαρακτηριστικά που προκαλεί το τσιγάρο στο ανθρώπινο σώμα, στα ζωτικά όργανα του ανθρωπίνου σώματος, τα οποία είναι ο καρκίνος του λάρυγκα, ο καρκίνος της θεματικής κοιλότητας, ο καρκίνος του εσωφάγου, ο καρκίνος του πνεύμονα, χρόνια βροχίτιδα και εμφύσιμα, έμφραγμα του μυοκαρδίου, συστηματική αχθηροσκλήρωση, πεπτικό έλκος, καρκίνος του ουροδόχου κίστης και καρκίνος του πάγκρεας. Εμείς αυτό θέλουμε να δείξουμε, με αυτό εδώ πέρα το φυλάδιο, θέλουμε να δείξουμε ότι πρέπει οι καπνιστές και αυτοί που θέλουν να το αρχίσουν να καταλάβουν ότι είναι κάτι κακό αυτό που κάνουν στον ανθρώπινο οργανισμό και ότι πρέπει να το σταματήσουν τώρα που είναι νωρίς, όσοι το έχουν αρχίσει πρόσφατα και όσοι μπορούν να το κόψουν έστω και έχοντας πολλά χρόνια καπνίσματος, θα ήταν πάρα πολύ καλό, ακόμη και τώρα. Ποτέ δεν είναι αργά. Πάντως εμένα με εντυπωσίασες πραγματικά με την έμπνευση που είχες να κάνεις αυτή την αφίσα. Λες και είσαι ειδικός επιστήμονας. Πώς τα κατάφερες? Είσαι μόλις πρώτη ηλικίου, έτσι δεν είναι? Εντάξει, η ειδική επιστήμη δεν θέλει. Λίγα πράγματα από εδώ, λίγα πράγματα από εκεί. Το έψαξες στο διαδίκτυο? Βασικά ο πατέρας μου έχει τελειώσει σχολή πληροφορικής και με έχει βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτά. Πάντως το αποτέλεσμα είναι θαυμάσιο και νομίζω ο καλύτερος τρόπος να πάρουμε το μήνυμα. Εντάξει, πιστεύω ότι όσοι πήραν δηλαδή φυλάδια σήμερα να κατάλαβαν την ουσία του προγράμματος μας, αυτός που κάναμε εμείς σήμερα, και όσοι μπορέσουν να το καταλάβουν ή να το διαδώσουν ακόμη καλύτερα. Είναι πολύ σημαντικό. Νομίζω ότι εσείς μπορείτε να επηρεάσετε τα παιδιά της ηλικίας σας να μην το αρχίσουν ποτέ. Μακάρι. Μακάρι να είναι έτσι, γιατί είδαμε και πολλά παιδιά τα οποία μαζευτήκαν εδώ πέρα. Ήρθαν για να ενημερωθούν, έτσι. Ναι. Μπράβο. Αυτό σημαίνει επιτυχία του στόχου. Και ελπίζουμε σε κάτι καλύτερο και με λιγότερα τσιγάρα. Θα μου πεις πώς σε λένε? Νίκο. Νίκο, είσαι πρώτη ηλικίου, έτσι. Συγχαρητήρια και καλή συνέχεια εύχομαι. Λοιπόν, να ρωτήσω, άκου, σκέψου, πίστεψε, σταμάτα το κάπνισμα. Είναι δική σας η έμπνευση για το μήνυμα αυτό για τη σημερινή μέρα? Και βέβαια το υλοποιήσατε πάνω σε μπλουζάκια. Ναι, βασικά το σλόγγαν μας το υλοποίησε ο καθηγητής μας και η ιδέα του να γράψουμε σε μπλουζάκια το σλόγγαν μας ήταν... Ο κόσμος πώς σας αντιμετωπίζει εδώ όταν του δίνετε τα πληροφοριακά έντυπα? Πολλοί ενδιαφέρονται και παίρνουν τα φυλάδια, ενώ ελάχιστοι μας αποφεύγουν. Επίσης να σημειώσουμε κάτι, ότι υπάρχει ένας διαγωνισμός για ένα σλόγγαν, όποιος γράψει το καλύτερο σλόγγαν μπορεί να κερδίσει και κάτι. Τώρα ούτε και εμείς το ξέρουμε. Ανταποκρίνονται σε αυτό? Δεν είναι και εύκολο. Κάποιοι γράφουν, κάποιοι άλλοι. Ανταποκρίνονται. Ο διαγωνισμός σας είναι ελεύθερος, δεν έχει ηλικιακά όρια? Καμία σχέση. Όχι, Ελεύθερα είναι όλα. Ωραία παιδιά, μπράβο. Το πιάσατε από όλες τις πλευρές το θέμα. Και επίσης θα γίνει το φεστιβάλ, θα σας πει. Ναι, το φεστιβάλ θέλω. Βλέπω ένα πρόγραμμα τεράστιο. Τι γίνεται εδώ? Ο στόχος του σχολείου μας είναι να γίνει ένα οικοτεχνοευαίσθητο σχολείο. Αυτό τώρα πώς θα το επιτύχουμε? Με τις ερευνητικές εργασίες. Τέλος πάντων έχουμε αναλωθεί πολύ στα θέματα και έχουμε ψάξει αρκετά και που τα παρουσιάσουμε στον κόσμο. Επιπλέον έχουμε και μια περιβαλλοντική ομάδα στο σχολείο όπου θα δείξουμε ένα είδος τέχνης όπου είναι το trash art. Είναι τέχνη από σκουπίδια. Θα δείξουμε, ας πούμε, έχουμε φτιάξει έναν άνθρωπο, ρούχα από σκουπίδια. Είναι εντυπωσιακό το αποτέλεσμα, γιατί έχουν δουλέψει όλα τα παιδιά. Πλέον θα γίνουν παρουσιάσεις των βιβλίων. Θα έχουμε και χορευτικό που θα έχει πάλι θέμα την ανακύκλωση και την οικολογία. Πιστεύω ότι αξίζουν να έρθουν. Είναι στις 24 Ιουνίου η κεντρική εκδήλωση. Ναι. Ουσιαστικά ξεκινάει από σήμερα το φεστιβάλ. Ναι. Λόγω της Παγκόσμιας ημέρας του καπνίσματος. Θα συνεχίσει με άλλες δύο δράσεις όπου είναι η Παγκόσμια ημέρα περιβάλλοντος. Στις 5 Ιουνίου. Την Τρίτη ακριβώς. Τι θα κάνετε? Τα παιδιά της περιβαλλοντικής ομάδας
ακτέων. Ναι. Και θα μοιράζουν πάλι από τις 11 η ώρα, 11.30 βασικά, μέχρι πάλι τις 1, ενημερωτικά φυλάδια που ενημερώνουν τον κόσμο, και υπάρχει ένας αντίστοιχος διαγωνισμός, όπου είναι για το καλύτερο οικολογικό σλόγγαν, όπως είναι το αντικαμιστικό σλόγγαν. Επιπλέον υπάρχει κι άλλο ένα που είναι η καστική παρέμβαση, όπου θα κάνουν οι ίδιοι μαθητές στο σχολείο μας, δηλαδή εμείς οι ίδιοι θα το κάνουμε, με διάφορα χρώματα, ο κάθε μαθητής στη δική του πινελιά για να νιώθει και ίδιο το χώρο, και όλα αυτά θα παρουσιαστούν την Κυριακή 24 Ιουνίου, από τις 6.30 μέχρι τις 9.30. Πολύ σημαντικό, ολοκληρωμένο πρόγραμμα. Ολοκληρωμένο. Η παρουσία, αναλυτικά και με φωτογραφίες το τι έχει γίνει τις προηγούμενες φορές από την αρχή του φεστιβάλ, η παρουσίαση των μαθητών, επίσης είναι και το χωριστικό που σας είπα. Πιστεύω ότι είναι καλό να έρθουν όλοι να το παρακολουθήσουν, είναι ανοιχτό προς όλους τους πολίτες και θα είναι κάτι εντυπωσιακό. Εγώ αυτό πιστεύω. Παιδιά, συγχαρητήρια. Είστε η ελπίδα μας για το μέλλον. Να κάνετε έναν κόσμο καλύτερο από αυτόν που σας παραδίνουμε, που είναι κατεστραμμένος. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε φυσικά με τη σωστή βοήθεια, γιατί έχουμε από την διευθυντριά μας την κυρία Κοτρέτσο, και από όλους τους καθηγητές, γιατί αυτό έχει σημασία, και από εσάς φυσικά που... Να είστε καλά. Πραγματικά ήταν το καλύτερο ρεπορτάζ που έχω κάνει. Φύγαμε έτσι με ένα αίσθημα ανακούφισης και ελπίδας από την πλατεία Κύπρου, ένα μήνυμα που μας έδωσαν τα ίδια τα παιδιά, και χαίρεται κανείς να διαπιστώνει με τον τρόπο που τα παιδιά σήμερα δουλεύουν μέσα στο δημόσιο σχολείο. Πραγματικά μια υπέροχη πρωτοβουλία, η οποία συνεχίζεται. Ακούσατε ότι υπάρχει ένα πρόγραμμα στα πλαίσια του πρώτου μαθητικού φεστιβάλ Καζούλιο 2012. Αυτή είναι η επωνυμία. Ξεκινάει από σήμερα, ολοκληρώνεται το 24 Ιουνίου με πάρα πολλές δράσεις, και να σκεφτεί κανείς ότι παρά το φόρτο που έχουν οι εκπαιδευτικοί αυτή την περίοδο, πανελλήνιες εξετάσεις, ενδοσχολικές εξετάσεις, τους μένει χρόνος να ασχοληθούν και με άλλες δραστηριότητες των παιδιών, που αυτή η εμπειρία θα τα ακολουθεί σε όλη τους την ζωή. Πραγματικά